Ξέρετε, όταν ο κύριος Βενιζέλος στις συνεδριάσεις της Επιτροπής Συνταγματικής Αναθεώρησης της προηγούμενης, της προτείνουσας Βουλής, αναφερόταν με κοινική ειλικρίνεια στα στοιχεία ρητορίας, όπως έλεγε, τα οποία χαρακτήριζε ως τυπικά και όπως είπε περιέχονται σε όλα τα αστικά συντάγματα, μιλούσε ακριβώς για εκείνες τις γενικές διακηρύξεις των αστικών συνταγματικών κειμένων περί δικαιωμάτων, για το θέμα για το οποίο δηλαδή σήμερα συζητούμε. Πρόκειται φυσικά για τις πασίγνωστες υποκριτικές διακηρύξεις που περιέχονται σε κάθε αστικό σύνταγμα και που βασικό στόχο έχουν, ας μην γελιόμαστε, την ενσωμάτωση του λαού. Διακηρύξεις φυσικά με μέτρο, γιατί όπως υπέδειξε νωρίτερα και ο κύριος Λοβέρδος στο ΣΥΡΙΖΑ, η υπερβολική παρουσία τέτοιων διατάξεων στο Σύνταγμα υπονομεύει την αξιοπιστία του συνταγματικού κειμένου, το καταργεί, ήταν η έκφραση του κυρίου Λοβέρδου. Και είναι υποκριτικές αυτές οι συνταγματικές διακηρύξεις, γιατί αναιρούνται έτσι κι αλλιώς στην πράξη από τους εκατοντάδες αντιλαϊκούς νόμους που ψηφίζονται συνεχώς στη Βουλή. Και φυσικά, αντίθετα με τα όσα ισχυρίστηκε πριν από λίγο η κυρία Αχτσιόγλου, ελάχιστοι ή τέλος πάντων μικρή σχέση έχουν με την καθημερινή πραγματικότητα του λαού. Συνεπώς, όσο θετική κι αν είναι, και είναι, λέμε εμείς, η ύπαρξη τέτοιων διατάξεων στο συνταγματικό κείμενο, η πραγματικότητα λέει ότι αυτό από μόνο του δεν αρκεί για να εξασφαλίσει αυτά τα δικαιώματα. Και δεν είναι ασφαλώς καθόλου τυχαίο ότι εδώ, σε αυτό το τμήμα των άρθρων του Συντάγματος περί ατομικών και κοινωνικών δικαιωμάτων, το οποίο είναι και το κατεξοχήν τμήμα του Συντάγματος που βρίσκεται στην πιο μεγάλη απόσταση από την πραγματική ζωή, εδώ είναι που εκδηλώνεται και ο ανούσιος καυγάς ανάμεσα στη Νέα Δημοκρατία και το ΣΥΡΙΖΑ. Θα μου πείτε και πού αλλού, αν όχι σε αυτές τις ανέξοδες και κούφιες συνταγματικές διακηρύξεις πολλές φορές να τσακώνονταν δύο κόμματα, όπως και τα υπόλοιπα αστικά από κοντά, που αποδεδειγμένα και ολοφάνερα βρίσκονται πια σε στρατηγική συμπόρευση. Το μέχρι τώρα σκορ στα νομοσχέδια νομίζω ότι είναι 5 στα 8, 5 από τα νομοσχέδια, από τα πρώτα 8 νομοσχέδια της κυβέρνησης έχουν ψηφιστεί ήδη και από την αξιωματική αντιπολίτευση του ΣΥΡΙΖΑ. Έτσι, αφού όλα τα αστικά κόμματα προσήλθαν στη συνεδρίαση της Επιτροπής για την Αναθεώρηση του Συντάγματος με προτάσεις βγαλμένες απευθείας από τα κοιτάπια του κεφαλαίου, ΣΥΡΙΖΑ και Νέα Δημοκρατία έφτασαν να καταθέτουν πανομοιότυπες προτάσεις. Ο ένας, ο ΣΥΡΙΖΑ, το είπε ελάχιστο αξιοπρεπές επίπεδο διαβίωσης για τους πολίτες, ελάχιστη αξιοπρέπεια, λες και κανείς μπορεί να βάλει δοσολογία στην αξιοπρέπεια, και ο άλλος, η Νέα Δημοκρατία, μίλησε για το ελάχιστο, προσέξτε τη λέξη, ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα για τη συνταγματική κατοχήρωση διαχείρισης της ακραίας φτώχειας. Στην ουσία βέβαια, και αυτή είναι βέβαια η στόχευσή τους, με τις προτάσεις τους αυτές προωθούν τη συνταγματοποίηση μιας στρατηγικής που σαρώνει εργατικά και κοινωνικά δικαιώματα προς χάριν της κερδοφορίας του κεφαλαίου και απλώς περιορίζεται μονάχα σε ορισμένα ανεπαρκή μέτρα για τη διαχείριση των ακραίων φαινομένων φτώχειας που δημιουργεί η πολιτική τους. Μέτρα τα οποία αποτελούν και το συμπλήρωμα αυτής της στρατηγικής. Αυτές οι πολιτικές του ελάχιστου επίπεδου, αυτή είναι η κρίσιμη πολιτικά λέξη, του ελάχιστου επίπεδου και εισοδήματος όπου εφαρμόζονται τέλος πάντων, λειτουργούν ως εργαλείο συμπίεσης προς τα κάτω του λαϊκού εισοδήματος, αποτελούν δηλαδή ένα μηχανισμό για την παραπέρα μείωση και των μισθών και γενικότερα των απαιτήσεων πολύ κάτω από τις ανάγκες, είναι συνεπώς, όπως είπα και πριν από λίγο, η άλλη όψη της πολιτικής των περικοπών και της λιτότητας. Το ίδιο ακριβώς και με την υγεία.
όπου η πρόταση που κατέθεσε ο ΣΥΡΙΖΑ στην προτείνουσα Βουλή περιορίζεται ουσιαστικά στο να κατοχυρώνει ένα ελάχιστο και πάλι επίπεδο παροχών ιατρικής φροντίδας από το κράτος, αφού όπως προτείνει το κράτος να εγγυάται το δικαίωμα στην υγεία και υποχρεώνεται να παρέχει καθολική πρόσβαση σε αποτελεσματικές παροχές υγείας μέσω του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Το διάβασα αυτό λεξί. Λείπει όμως μία λέξη. Και αυτή η λέξη, ξέρετε, είναι η πιο κρίσιμη. Λείπει η λέξη δωρεάν. Και αυτό δεν είναι επειδή ξεχάστηκε. Όσο για τις λεγόμενες αποτελεσματικές παροχές υγείας, παραπέμπουν κατευθείαν στη λογική της σχέσης κόστους-οφέλους και στην υγεία, δηλαδή, με λίγα λόγια, στην εμπορευματοποίησή της. Αν θέλουμε όμως να είναι η υγεία κοινωνικό αγαθό στην πραγματικότητα και όχι στα λόγια, τότε η πρόταση του ΚΚΕ που υποστηρίζει ότι η υγεία δεν είναι και δεν μπορεί να είναι εμπόρευμα και διεκδικεί την πλήρη διασφάλιση από το Σύνταγμα της παροχής υπηρεσιών υγείας πρόνοιας αποκλειστικά από το κράτος και δωρεάν, με απαγόρευση φυσικά κάθε επιχειρηματικής δραστηριότητας, είναι η μόνη πρόταση που εξασφαλίζει την υγεία ως κοινωνικό αγαθό. Κοντολογής. Υπάρχει χαρακτηριστική αιμονή και λόγια πολλά για τους ελάχιστους, όπως είπαμε, όρους προστασίας των εργαζομένων, ούτε κουβέντα όμως για τους αναγκαίους και εφικτούς σήμερα όρους εργασίας και αμοιβής των εργαζομένων. Και εδώ θα σας ρωτήσουμε και θα το πούμε ανοιχτά, γιατί δεν μιλάτε καθαρά? Γιατί δεν λέτε ότι πάτε να βάλετε στο Σύνταγμα το νόμο 4172, γνωστός στους εργαζόμενους και ως νόμος Βρούτσι Παύλα Αχτσιόγλου? Γιατί δεν λέτε ότι καταργείτε τη συλλογική διαπραγμάτευση για το κατώτατο μισθό, που θα καθορίζεται πλέον από την κυβέρνηση και με βάση όχι τις ανάγκες των εργαζομένων, αλλά τις ανάγκες των επιχειρήσεων, δηλαδή των επιχειρηματιών? Εδώ πάνω δεν είναι που θα πατήσει και το λεγόμενο αναπτυξιακό, λέμε τώρα, νομοσχέδιο της Νέας Δημοκρατίας, με το οποίο επιχειρείται να δοθεί η χαριστική βολή στις κλαδικές συλλογικές συμβάσεις. Συμβάσεις οι οποίες, όπως και ο κατώτατος μισθός, θα υπηρετούν και θα υπακούν στην ανταγωνιστικότητα. Αυτά είναι τα καλούδια της καπιταλιστικής ανάπτυξης που ήδη άρχισε και τα γεύονται οι εργαζόμενοι. Κι όμως θα μπορούσε στη ρύθμιση τη συνταγματική για την οποία συζητάμε και τώρα, όπως ισχύει σήμερα, γι' αυτό το Σύνταγμα δηλαδή, να προσθεθούν ρήτρες για μονομερή προσφυγή στη διαιτησία και για την εφαρμογή της ευνοϊκότερης ρύθμισης για τους εργαζόμενους. Αυτό πρότεινε το ΚΚΕ και όλοι σας τα απορρίψατε, όπως και τόσα άλλα. Όσο για την κοινωνική ασφάλιση, με την πρόταση που κατέθεσε ο ΣΥΡΙΖΑ, μια που ήταν και η προτείνουσα ως πλειοψηφούσα παράταξη στην προηγούμενη Βουλή, επιχειρείται η συνταγματική κατοχύρωση της ανταποδοτικότητας, έννοια που, ας μην ξεχνάμε, αποτέλεσε και τον πολιορκητικό κρυό, την αιχμή του δόρατος για όλους τους αντιασφαλιστικούς νόμους και για τη διάλυση βέβαια του όποιου κοινωνικού χαρακτήρα της ασφάλισης, αντίθετα με τα όσα υποστηρίζει το ΚΚΕ για τη διασφάλιση του δημόσιου, αποκλειστικά δημόσιου χαρακτήρα της κοινωνικής ασφάλισης. Και εδώ, ακούγοντας πριν από λίγο την κυρία Αχτσιόγλου, την εισηγητρία του ΣΥΡΙΖΑ, να πλέκει το εγκόμιο των νομολογιών του Συμβουλίου της Επικρατείας, αναρωτηθήκαμε αν για το ΣΥΡΙΖΑ το Συμβούλιο της Επικρατείας έχει αναγορευτεί σε θεματοφύλακα των λαϊκών και των εργατικών δικαιωμάτων. Να μας το πείτε αν ισχύει κάτι τέτοιο. Γιατί από όσο γνωρίζουμε εμείς, οι περισσότερες από τις αποφάσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας όχι μόνο νομιμοποίησαν τα μνημόνια, όχι μόνο νομιμοποίησαν τις περικοπές και το ξύλωμα των δικαιωμάτων των εργαζομένων, αλλά έδωσαν πολλές φορές και το άλοθη στις κυβερνήσεις να προχωρήσουν σε ακόμα μεγαλύτερες ανατροπές. Πολλές φορές, όχι πάντα. Διακηρυκτική, κατά την άποψή μας, είναι και η αξία του άρθρου 22.
που μιλά για το δικαίωμα στην εργασία. Το οποίο δικαίωμα, όπως λέει το Σύνταγμα, προστατεύεται μάλιστα και από το κράτος. Για το 1 εκατομμύριο ανέργων, αυτό το άρθρο είναι απλά ο ορισμός της υποκρισίας. Το ίδιο και με το δικαίωμα της απεργίας, που διακηρύσσεται και αυτό στο Σύνταγμα. Στην πράξη, πολλές φορές ακυρώνεται είτε λόγω της εργοδοτικής τρομοκρατίας, είτε λόγω δικαστικών αποφάσεων. Πόσες άραγε φορές η συντριπτική πλειοψηφία των απεργιών δεν κρίνονται και παράνομες και καταχρηστικές από τα δικαστήρια και με μια ταχύτητα καταπληκτική. Και εδώ τα επαναλαμβανόμενα δικαστικά απαγορευτικά των πρόσφατων απεργιών στο λιμάνι του Πειραιά και την Κόσκο τα λέει όλα. Βεβαίως, εδώ και στα πλαίσια πάντα της συνέχειας του κράτους, με το λεγόμενο αναπτυξιακό νομοσχέδιο επιχειρείται ουσιαστικά και η ενεργότερη εμπλοκή του κράτους και της εργοδοσίας στις διαδικασίες και τη λειτουργία των συνδικάτων προκειμένου να ελέγξουν τις απεργίες, τις απεργιακές διαθέσεις και κινητοποίησεις των εργαζομένων. Πάνω στο δρόμο βεβαίως, στο γνωστό δρόμο που άνοιξε η γνωστή απεργοκτόνα διάταξη του ΣΥΡΙΖΑ από το Γενάρη του 2018, που έβαλε ακόμα περισσότερα εμπόδια στο να μπορέσει ένα σωματείο να κηρύξει μια απεργία. Με λίγα λόγια, η αναγνώριση αυτών των δικαιωμάτων είναι τυπική όλων αυτών. Καταντά ένα άδειο πουκάμισο, αφού την ίδια στιγμή υπάρχει ένα σύνολο από ρήτρες, εξαιρέσεις, εκτελεστικούς νόμους, που όλα αυτά τα διακηρυγμένα δικαιώματα τα καταστρατηγούν στην πράξη με κάθε φορά διαφορετική αιτιολογία. Πότε η δημόσια ασφάλεια, πότε η δημόσια τάξη, πότε το δημόσιο συμφέρον. Συνήθως δεν υπάρχει χώρος και χρόνος για την υλοποίηση αυτών των λαϊκών δικαιωμάτων, αν και συνταγματικά κατοχυρωμένων. Πάνω από όλους αυτούς τους νόμους βλέπετε και τις ρήτρες, υπάρχει όμως και μια ακόμα μεγαλύτερη. Και αυτή δεν είναι άλλη από την υπεροχή του ευρωενωσιακού δικαίου έναντι του ελληνικού. Και σε αυτό εδώ που τα λέμε είσαστε όλοι, μα όλοι σύμφωνοι. Χωρίς την παραμικρή παρέκκληση και μάλιστα με ενθουσιασμό, όπως έδειξε και η χθεσινή σας υπερψήφιση της Ευρωενωσιακής Οδηγίας για την εμβάθυνση της απελευθέρωσης των σιδηροδρομικών μεταφορών. Η εισηγήτρια του ΣΥΡΙΖΑ δεν κρατιόταν από τη χαρά της. Σχετικά τώρα με τις διακηρύξεις για δημόσιο έλεγχο σε τομείς όπως το νερό και η ηλεκτρική ενέργεια, λέμε ότι είναι ψευδεπίγραφη και γι' αυτό την καταψηφίσαμε, αφού πρόκειται για μια απατηλή προσπάθεια να προστατευθούν δήθεν βασικά κοινωνικά αγαθά όπως το νερό και η ηλεκτρική ενέργεια, με μόνη τη ρύθμιση, ακούστε, ότι τα δίκτυα διανομής τους θα τελούν υποδημόσιο έλεγχο. Η πρόταση αυτή, πώς την έκανε συγκεκριμένα ο ΣΥΡΙΖΑ, όχι μόνο δεν αντιστρατεύεται, αλλά αντίθετα υπηρετεί τη στρατηγική της απελευθέρωσης της αγοράς στους τομείς αυτούς, δίνοντας τη δυνατότητα να παραχωρούνται για εκμετάλλευση στους επιχειρηματικούς ομίλους με το κράτος σε ρόλο τροχονόμου, ώστε να διασφαλίζονται οι όροι ανταγωνισμού μεταξύ των επιχειρηματικών ομίλων με τη διατήρηση, για παράδειγμα, των κρατικών δικτύων μεταφοράς. Πρέπει και ο διαιτητής να έχει μια σφυρίχτρα. Πρέπει και ο τροχονόμος να μπορέσει να κάνει τη δουλειά του, να έχει στα χέρια του κάτι, και αυτά είναι τα δίκτυα βέβαια μεταφοράς. Το ΚΚΕ υποστηρίζει ότι τα κοινωνικά αγαθά όπως το νερό, η ηλεκτρική ενέργεια και το φυσικό αέριο πρέπει να είναι αποκλειστικά ιδιοκτησία του κράτους, όχι βέβαια του καπιταλιστικού κράτους, γιατί ξέρουμε ποια είναι η τύχη όλων αυτών σε αυτό το κράτος, το αστικό, και να απαγορεύεται η παραχώρησή τους για εκμετάλλευση σε οποιοδήποτε τρίτο. Και γι' αυτό δεν μπορεί βεβαίως να συμφωνήσει με την συγκεκριμένη πρόταση. Άφησε τελευταίο το άρθρο 21, τελευταίο αλλά όχι έσχατο, ίσως είναι και το πιο σημαντικό, το άρθρο 21 που αναφέρεται στην προστασία της μητρότητας. Ως ΚΚΕ αγωνιζόμαστε από την πρώτη μέρα της ίδρυσής μας για το δικαίωμα της γυναίκας
να έχει την ολόπλευρη προστασία της κοινωνίας στον κρίσιμο αναπαραγωγικό της ρόλο, ίσως στον πιο κρίσιμο κοινωνικό ρόλο που υπάρχει. Με άδειες μητρότητας ίδιες για όλες τις εργαζόμενες, με βάση τις ανάγκες της μητέρας αλλά και του βρέφους, με προστασία της εγγύου, της λεχόνας από την απόλυση, που δεν θα είναι μόνο αυτή η προστασία στα χαρτιά και από την άλλη με τα παραθυράκια των νόμων οι εργοδότες από πίσω να απολύουν αβέρτα ακόμα και εγγύους, με το να δίνεται επίδομα άδειας μητρότητας πριν αλλά και μετά τον τοκετό και έστις αυτοαπασχολούμενες, μάνες είναι και αυτές, και έστις αγρότησες, αυτές κι αν είναι μάνες, και αυτός ο χρόνος να υπολογίζεται ως συντάξιμος και χωρίς ασφαλιστικές εισφορές. Με το να δίνεται το επίδομα τοκετού σε όλες τις γυναίκες, σε όλες, και όχι μονάχα σε αυτές που γεννάνε στο σπίτι τους. Αυτό νομοθετήσατε, λες και βρισκόμαστε στο 19ο αιώνα. Από εδώ είναι που πηγάζει και η οφειλόμενη κοινωνική αναγνώριση και προστασία της μητρότητας. Τι γίνεται από όλα αυτά? Τίποτα. Και αυτό διακηρύσσεται βεβαίως για την προστασία της μητρότητας, μιλάω στο Σύνταγμα, αλλά στην πράξη τίποτα από όσα είπα πριν από λίγο για το θέμα της μητρότητας δεν υλοποιείται. Σας ευχαριστώ.